και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβέσης κατεναντίον δωρούμενος και δώσον φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου Και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβέσης κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβέσης κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. τόσων δώρεων αξίων σήμας ίσον Θεοτό και Παρθένε, παρούσε τα πλημελήματα ημών και πρέχους ιάματα τους εμπίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου άφραντε. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Κύριο Θεός ημών, ο ποιήσας των ουρανών και την γην, την θάλασσαν και πάντα τα χερσαία υδρόβια και εναέρια όντα, ο καταποντήσας Φαραώ εν ερυθρά θαλάσση, ο τον Ιωνάν διασώσας εν την κοιλία του κύκους και εις Νινεβή του τον διαπεραιώσας, ο περιπατών επί της θαλάσσης και διαφυλάξας από ναυαγίου τους ιερούς μαθητάς εν τη λίμνη Γενισαρέτ, ο ικανός ως των άνθρωπων κυριαρχεί των στοιχείων της φύσεως και των πλεόντων και υπταμένων πλασμάτων σου, δεξιότητα φιλανθρώπος αυτό διαβιβάσας, παράσκουδα ψηλή την ευλογίαν σου επιτόδε το κολυμβητήριον και τους εν αυτό αθλουμένους από παντός κινδύνου καλώς διαφύλαξον. Κατάσχισον την παρούσαν δεξαμενή, πλωτήν και εύχριστον συναγωγήν ύδατος, όπως η εντάφτα λιόμενη και εις το ευγενές άθλημα της κολυμβήσεως ασκούμενη, ευρίσκω την αναψυχή και απόλαυση εν τη συμμέτρο ασκήση των μελών και την καθαρότητα του σώματος. Της πλέουσιν σύμπλεξος και γενού αγγελίτων πάντων των κολυμβητών, εντάφτα τα σε αυτόν επιδόσεις, εν ευγενία μύρη σημειούντων και επί το γέρας σκοπούντων. Σιγαρίκων της νοητής ημιός αρχηγός και των του βίου πλωτήρων συμπλωτήρ, ο εις λιμένα των εύγειων κατευθύνων τους εις εμπιστεύοντας, εσύ την δόξαν αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Συ ο Θεός η ελπίσιμον, δόξα Συ. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτού Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Ιμίων Επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του Ιμίου εν δόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων εν δόξων και πανεφήμων Αποστόλων, του Αγίου εν δόξου Αποστόλου και Ευαγγελιστού Μάρτου, των Αγίων εν δόξων και καλλινίκων μαρτύρων, του Αγίου εν δόξου Μεγαλομάρτυρος Ευστρατείου και των συναυτών, των Οσίων και Θεοφόρων πατερών ημών, του εν Αγίης Πατρός ημών Νικολάου Αρχιεπισκόπου Μύρων της Λυκίας του Θαυματουργού, πάντων των εγχείων διαλαμψάντων Αγίων, των Αγίων εν δόξων ιερομαρτύρων Πλάτωνος Μητροπολίτου Χίου και των συναυτών, έθι δε Διονυσίου Εφέσου και Δωροθέου Ανδρεανού Πόλεως, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, των Αγίων εν δόξων μαρτύρων, Γαλακτίωνος και Επιστήμησον την ιεράν μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός.
διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Άγιου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημών. Η Αγία Τριάς αγιάζει πάντες.